Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα δούμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Δράκης. Πρώτα όμως θα παρακολουθήσουμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Αναρτήθηκαν στα λύκεια όλης της χώρας οι βαθμοί των υποψηφίων στα βασικά μαθήματα των Πανελληνίων. Πώς θα διαμορφωθούν οι βάσεις των σχολών. Στην προκήρυξη δύο θέσεων γιατρών για το Κέντρο Υγείας Σαμοθράκης προχώρησε το Υπουργείο Υγείας. Επανέρχεται στην Κοινωνική Συμμαχία ο Παύλος Δαμιανίδης. Είχε αποχωρήσει από την παράταξη το 2014. Δήμαρχος Κομωτινής να αλλάξει ο νόμος για τα αδέσποτα. Συναντήσεις με την ΚΕΔΕ και τον Τζιρόνι. Αναλυτικά τώρα στο δελτίο μας, τέλος στην αγωνία χιλιάδων υποψηφίων για την εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση έρχεται να βάλει σήμερα Παρασκευή η ανακοίνωση των βαθμολογιών των πανελλαδικών εξετάσεων. Ήδη από τις 11 ώρα το πρωί αναρτήθηκαν οι βαθμολογίες σε όλες τις σχολικές μονάδες της χώρας, ωστόσο οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να δουν τη βαθμολογία τους και μέσω της ιστοσελίδας του Υπουργείου πληκτρολογώντας τον οχταψήφιο κωδικό τους και τους 4 αρχικούς χαρακτήρες από το επώνυμο, το όνομα, το πατρόνυμο και το μητρόνυμο του υποψηφίου σε κεφαλαίους ελληνικούς χαρακτήρες. Τώρα, το επόμενο βήμα για τους υποψηφίους είναι ο υπολογισμός των μορίων, ούτως ώστε να προχωρήσουν στην οριστικοποίηση των επιλογών τους στο μηχανογραφικό δελτίο. Εξάλλου, από την ερχόμενη 5η, 6 Ιουλίου, μέχρι και την Παρασκευή, 14 Ιουλίου, οι υποψήφοι θα μπορούν να οριστικοποιήσουν το μηχανογραφικό τους δελτίο. Τέλος στην αγωνία χιλιάδων υποψηφίων που το πρωί της Παρασκευής έμαθαν τους βαθμούς τους στα μαθήματα που εξετάστηκαν πανελλαδικώς στις δύο πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου. Λίγο πριν τις 11 το πρωί, οι βαθμοί αναρτήθηκαν στα σχολεία της χώρας αλλά και ηλεκτρονικά στη σελίδα του Υπουργείου Παιδείας. Οι υποψήφοι λοιπόν μπορούν να βρίσκουν τη βαθμολογία τους στη σελίδα του Υπουργείου Παιδείας, πληκτρολογώντας τον οχταψήφιο κωδικό τους και τους 4 αρχικούς χαρακτήρες από το επώνυμο, το όνομα, το πατρόνυμο και το μητρόνυμο του υποψηφίου σε κεφαλαίους ελληνικούς χαρακτήρες. Για τον υπολογισμό των μορίων, σύμφωνα με την ισχύουσα υπουργική απόφαση, αρχικά δεν προσμετρώνται οι ενδοσχολικοί βαθμοί παρά μόνο οι βαθμοί των πανελλαδικών. Το Υπουργείο Παιδείας, όπως και πέρυσι, έτσι και φέτος, σε μια προσπάθεια διευκόλυνσης των υποψηφίων για τη λύση του γρίφου της έβρεσης του σωστού συνόλου των μορίων τους, θα παρέχει από αύριο μια πλατφόρμα στην οποία θα μπορούν οι υποψήφοι, συμπληρώνοντας τους βαθμούς τους, να βλέπουν το σύνολο των μορίων τους. Τη δεδομένη στιγμή, αν και δεν υπάρχουν επίσημα στοιχεία και οι όποιες προβλέψεις είναι παρακινδυνευμένες, με μια πρώτη εκτίμηση μπορεί κανείς να εικάσει σε τι κατεύθυνση θα κινηθούν οι βάσεις στα επιστημονικά πεδία. Όσον αφορά στο τέταρτο πεδίο των επιστημών της εκπαίδευσης, αναμένεται σημαντική άνοδος των βαθμολογιών, αφού σε σχέση με πέρυσι η ζήτηση από πλευράς υποψηφίων έχει υπερδιπλασιαστεί. Πέρυσι είχαν επιλέξει περίπου 8.500 υποψήφοι το τέταρτο πεδίο, ενώ φέτος ο αριθμός αυτός ξεπερνάει τις 17.000. Άρα, με μαθηματική ακρίβεια, θα σημειωθεί η άνοδος στις παιδαγωγικές σχολές. Στο δεύτερο και πέμπτο πεδίο θετικών και τεχνολογικών επιστημών και επιστημών οικονομίας και πληροφορικής αντίστοιχα, σύμφωνα με τους ειδικούς, θα σημειωθεί πτώση των βάσεων εξαιτίας των χαμηλών επιδόσεων που αναμένονται στα μαθηματικά προσανατολισμού. Ειδικά για το πέμπτο πεδίο, αναμένεται σημαντική πτώση, καθώς όπως αναφέρουν οι ειδικοί, σύμφωνα με πληροφορίες που έχουν από τα βαθμολογικά κέντρα, θα υπάρξει πολύ μεγάλο ποσοστό κάτω της βάσης, αλλά και η στέρηση των βαθμολογιών και στο μάθημα των αρχών οικονομικής θεωρίας. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνομιλήσουμε με τον Διευθυντή της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης στον Εύρο, τον κύριο Στέργιο Αποστολακούδη, για να μας δώσει την γενική εικόνα πώς πήγαν δηλαδή τα πράγματα σήμερα στον ομό Εύρου, εάν δηλαδή αναρτήθηκαν οι βαθμολογίες χωρίς προβλήματα. Κύριε Διευθυντά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, για δώστε μας τώρα την εικόνα πώς πήγαν τα πράγματα σήμερα με τους υποψηφίους. Λοιπόν, από το πρωί σήμερα γύρω στις 8 και 4 οι διευθυντές και διευθύντες των γενικών λυκείων και των επαγγελματικών λυκείων παρέλαβαν τις βαθμολογίες από τη δεύτεροβάθμια εκπαίδευση Εύρου, έκαναν την αντιπαραβολή των αποκομμάτων των τετραδίων με τις καταστάσεις που στάθηκαν από τα βαθμολογικά κέντρα και 11 η ώρα όλα τα σχολεία ανήρθαν τις βαθμολογίες στον πίνακα ανακοινώσεων προκειμένου να λάβουν όσοι ενδιαφερόμενοι. Τώρα, άρα λοιπόν κύριε Διευθυντά, μας λέτε ότι σε γενικές γραμμές δεν υπήρξε κανένα απολύτως πρόβλημα στην περιοχή του Εύρου. Οι υποψήφοι ήρθαν, φαντάζομαι, αμέσως μόλις αναρτήθηκαν οι πίνακες να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Δώστε μας λίγο και το κλίμα των παιδιών. Θέλω να πω, εσείς που είδατε σήμερα τα παιδιά, τι είναι αυτό που εισπράξατε, είναι ικανοποιημένα σε γενικές γραμμές, διείστανται οι απόψεις? Θα σας πω ένα που έχει υποθεί και είναι πολύ αληθινό. Ότι ενδεχόμενα οι μαθητές όταν ανακοινώνουν οι βαθμολογίες να είναι χαρούμενοι ή να είναι λυπημένοι και όταν ανακοινώνονται οι εισαγωγοί, όταν ανακοινώνονται οι εισαγωγοί στις σχολές να αντιστραφεί αυτό το συνέστημα. Άρα λοιπόν,
Εκείνο το οποίο εμείς λέμε στους υποψηφίους είναι να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους, να ξεκινήσουν τη διαδικασία υποβολής του μηχανογραφικού, που έχουν τώρα τη δυνατότητα και να το αποθηκεύουν πρόχειρα, για να μπορέσουν να το οριστικοποιήσουν αργότερα από τις 6 μέχρι και τις 14 Ιουλίου. Για τον λόγο αυτό, 6 και 14 Ιουλίου, αυτές τις δύο μέρες, τα γενικά λύκεια και τα επαγγελματικά λύκεια θα είναι ανοιχτά, θα υπάρχουν δύο υπεύθυνοι εκπαιδευτικοί, ο διευθυντής, υποδιευθυντής και ένας εκπαιδευτικός, για να μπορέσουν να βοηθήσουν τους υποψηφίους στο να κάνουν το μηχανογραφικό και να το οριστικοποιήσουν. Τώρα, όσον αφορά στις βαθμολογίες, ακούστε, πράγματι στις γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι τα μαθηματικά της ομάδας προσανατολισμού θετικών σπουδών και του οικονομίας και πληροφορικής έχουμε, θα τα δούμε τα στατιστικά στοιχεία και από το Υπουργείο Παιδείας στις 3 του μήνα, αν θυμάμαι καλά, είπε το Υπουργείο να το ανακοινώσει. Εκεί θα δούμε λοιπόν ότι πράγματι έχουμε όσον αφορά στις βαθμολογίες αρκετά μεγάλο αριθμό μαθητών που δεν τα πήγαν καλά. Κύριε Αποστολακούδη, πείτε μου λίγο τώρα, επειδή διαβάζω διάφορα για το τι ακριβώς θα συμβεί από εδώ και έπειτα. Διάβασα λοιπόν ότι αύριο το Υπουργείο θα κάνει μια ειδική πλατφόρμα μέσα στην ιστοσελίδα του, έτσι ώστε τα παιδιά να μπαίνουν μέσα και να υπολογίζουν τα μόρια τους για να μπορούν, όπως είπατε και εσείς πριν από λίγο, να αριστικοποιήσουν το μηχανογραφικό τους δελτίο. Εσείς έχετε μια τέτοια πληροφόρηση? Ναι, ναι, αυτό υπάρχει. Αυτό υπάρχει και αυτή τη στιγμή, να ξέρετε, ο υπολογισμός των μοριών είναι πάρα πολύ απλός. Με το καινούριο σύστημα λοιπόν, ο μαθητής υπολογίζει μόνο 4 μαθήματα για το κάθε πεδίο και επομένως είναι πολύ απλό, διότι προσθέτει τους βαθμούς που έχει πάρει στα 4 μαθήματα, τον πλησιάζει επί 2, συν τα 2 μαθήματα που έχουν τους συντελεστές βαρύτητας, οπότε ο βαθμός του πρώτου μαθήματος που έχει συντελεστή βαρύτητα επί 1,3, συν το δεύτερο μάθημα που έχει συντελεστή βαρύτητα 0,7, είναι πολύ απλός ο τρόπος υπολογισμού και πράγματι το Υπουργείο δίνει και αυτή τη δυνατότητα, αλλά υπάρχουν και αλλού περιπτώσεις όπου ο κάθε υποψήφιος μπορεί να υπολογίσει με μεγάλη ευκολία πλέον τα μόρια τα οποία έχει συγκεντρώσει. Μάλιστα. Και ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Αποστολακούδη. Σύμφωνα πάλι με τις πρώτες πληροφορίες που έχουμε, στα τέλη Αυγούστου προφανώς θα βγουν οι βάσεις. Τώρα, πείτε μου λίγο, σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί αυτό ακούστηκε σήμερα. Δεν ξέρω αν ισχύει ή δεν ισχύει και πώς εσείς το εκλαμβάνετε, δηλαδή αρνητικά ή θετικά. Επειδή ξέρω ότι σε κάποιες περιοχές της χώρας μας οι πίνακες σήμερα αναρτήθηκαν με τις βαθμολογίες χωρίς να αναγράφεται δίπλα το όνομα του παιδιού, αυτό που οι περισσότεροι γνωρίζαμε μέχρι και πριν από λίγο καιρό, αλλά υπάρχει εκείνος ο ειδικός αριθμός, ο κωδικός που εξετάστηκε και με αυτόν μπαίνει και βλέπει που αντιστοιχεί και τι έχει γράψει. Στην Αλεξανδρούπολη όμως υπάρχει μια πληροφορία πως αυτό δεν συμβαίνει, δεν συνέβη. Ισχύει ή όχι, κύριε Αποστολακού? Δηλαδή υπήρχαν τα ονόματα των παιδιών σήμερα. Να σας πω, πανελλαδικά έρχονται καταστάσεις από τα βαθμολογικά κέντρα. Αυτή τη στιγμή, σήμερα που μιλάμε, το My School που είναι το σύστημα εφαρμογής που όπου ανεβαίνουν και οι βαθμολογίες πανελλαδικά των μαθητών για κάθε σχολική μονάδα, αυτές δεν ανέβηκαν. Οπότε αυτό για να μπορούσε να γίνει χρειαζόταν μια ειδική επεξεργασία. Άρα λοιπόν πανελλαδικά συμβαίνει αυτό, αναρτώνται οι βαθμολογίες έτσι όπως έρχονται από τα βαθμολογικά κέντρα. Αλλά αν το Υπουργείο Παιδείας ανέβαζε τους βαθμούς στο My School, τότε επειδή είναι σε ένα αρχείο σε επεξεργάσιμη μορφή, θα μπορούσε το κάθε σχολείο να το βγάλει έτσι όπως λέτε. Σε άλλη περίπτωση λοιπόν, όπως έγινε σε εμάς, γίνεται πανελλαδικά παντού. Διότι οι καταστάσεις αυτές στάθηκαν από τα βαθμολογικά κέντρα. Μάλιστα. Για τη δική μας την περιφέρεια προφανώς, γιατί σε άλλη περιφέρεια της χώρας, επειδή το ξέρω, γι' αυτό το λέω, υπήρξαν σχολεία όπως στην Κρήτη, για παράδειγμα, τα οποία αναρτήθηκαν με τον αριθμό και όχι με τα ονόματα. Μένουμε λοιπόν σε αυτό που λέτε, κύριε Αποστολακούδη. Σε μικρές σχολικές μονάδες αυτό μπορεί να συμβεί, διότι η επεξεργασία των δεδομένων είναι σχετικά εύκολη και μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Αλλά όπου οι υποψήφοι είναι σε μεγάλο αριθμό, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Ωραία. Κατανοητό και ξεκάθαρο και καλά κάνατε και μας το διευκρινίσατε. Λοιπόν, θα ευχηθούμε στα παιδιά τώρα, πια μπορούμε να το πούμε. Καλό καλοκαίρι να έχουν, να περάσουν καλά, να ξεκουραστούν, να διασκεδάσουν και να δουν μετά τι θα γίνει μετά και την ανακοίνωση των βάσεων, κύριε Αποστολακούδη. Λοιπόν, πράγματι εκείνο το οποίο θέλουμε να ευχηθούμε στους υποψηφίους είναι να συμπληρώσουν το μηχανογραφικό με μόνο κριτήριο την σχολή ή τις σχολές που επιθυμούν να εισαχθούν, κανένα απολύτως άλλο κριτήριο, δεν παίζει ρόλο αν η σχολή θα είναι στην πρώτη θέση κτλ. Παίζει ρόλο αρχικά το σύνολο των μορίων που έχουν συγκεντρώσει και μετά έρχεται η επιλογή τους. Άρα λοιπόν θα κατατάξουν τις σχολές σε τέτοια σειρά με βάση την επιθυμία τους και κανένα άλλο κριτήριο.
και αφού οριστικοποιήσουν το μηχανογραφικό, να τους ευχηθούμε καλό καλοκαίρι, έτσι, να περάσουν καλά το επόμενο χρονικό διάστημα, έως ότου ανακοινωθούν λοιπόν και οι βάσεις εισαγωγής και τα αποτελέσματα εισαγωγής στο Πανεπιστήμιο. Εκεί ο καθένας πλέον θα έχει τη δυνατότητα να δει αν πράγματι αυτό που σήμερα εκτιμάει θα πραγματοποιηθεί ή όχι, για όσον αφορά στην εισαγωγή στο Πανεπιστήμιο ή σε κάποια σχολεία. Σε κάθε περίπτωση, κάποιοι οι οποίοι έχουν γράψει πάρα πολύ καλά είναι από τώρα πλέον σίγουροι ότι θα εισταχθούν στην πρώτη σχολή προτίμησής τους. Μακάρι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Αποστολακούδη. Καλή συνέχεια και σε εσάς, βεβαίως. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά με την ανακοίνωση των βαθμολογιών. Είπαμε τέλη Αυγούστου θα γίνουν και οι ανακοινώσεις για τις βάσεις. Μέχρι τότε, λοιπόν, τα παιδιά πραγματικά να ξεκουραστούν και να περάσουν καλά, να χαλαρώσουν από τη δύσκολη χρονιά που είχαν. Τώρα, πάμε στην πολιτική επικαιρότητα. Στα άλλα, τα δύσκολα. Για συνειδητή στοχοποίηση του χώρου της υγείας τα τελευταία χρόνια, μίλησε ο Πρωθυπουργός κατά την ομιλία του σε εργαζόμενους στο Υπουργείο Υγείας, όπου πραγματοποίησε επίσκεψη και ενημερώθηκε από τους αρμόδιους υπουργούς. Ο κ. Τσίπρας ανέφερε ότι όταν παρέλαβαν τη διακυβέρνηση, το ΕΣΥ δεν ήταν απλά σε κρίσιμη κατάσταση, αλλά στα όρια της κατάρρευσης. Δεν έγινε τυχαία η επίθεση στο χώρο της υγείας, δεν οφείλεται στις μνημονιακές υποχρεώσεις, ούτε στην αδιαφορία και ανικανότητα όσων ήταν υπεύθυνοι. Υπήρξε συνειδητή στοχοποίηση, τόνισε με έμφαση και σημείωσε ότι πριν από την κρίση ο χώρος της υγείας ήταν ένα πεδίο διαφθοράς και κατασπατάλησης. Ο Πρωθυπουργός λοιπόν ανακοίνωσε ότι το επόμενο βήμα είναι η προκήρυξη 790 θέσεων μόνιμων γιατρών του ΕΣΥ σε όλη τη χώρα, με προτεραιότητα στη στελέχωση των τμήματων επιγόντων περιστατικών και των μονάδων εντατικής θεραπείας. Επεσήμανε μάλιστα ότι την περασμένη Τετάρτη υπογράφηκε από τον Υπουργό η έγκριση για την προκήρυξη των θέσεων αυτών από τα νοσοκομεία και πως μέχρι το τέλος του Αυγούστου θα έχουν προκηρυχθεί όλες αυτές οι θέσεις. Σημείωσε μάλιστα ότι δρομολογείται η παράταση της θητείας περίπου 1.500 επικουρικών γιατρών και υπόλοιπου επικουρικού προσωπικού για τουλάχιστον ακόμη ένα έτος. Το 2015 η δημόσια υγεία ήταν στα όρια της κατάρρευσης, όχι από αδυναμία απέναντι στις μνημονιακές υποχρεώσεις, ούτε από ανικανότητα ή αδιαφορία. Έγινε συνειδητά και στοχευμένα, με ιδεολογικού χαρακτήρα επιλογές προκειμένου να ανοίξει το πεδίο στα ιδιωτικά συμφέροντα στο χώρο, ανέφερε ο Πρωθυπουργός κατά την ομιλία του στο Υπουργείο Υγείας μετά το τέλος της συνάντησης με την πολιτική ηγεσία. Πολύ πριν την κρίση, η δημόσια υγεία ήταν προνομιακός χώρος για πάρτι, μια διαρκής λαιλασία εξωφρενικής κλίμακας του δημοσίου συμφέροντος, σημείωσε ο Αλέξης Τσίπρας. Και πρόσθεσε πως παρά τις δραματικές περικοπές που επιβλήθηκαν στη δημόσια υγεία με τα μνημόνια, το πάρτι συνεχίστηκε μέχρι την κυβερνητική αλλαγή του 2015. Το να σταθεί στα πόδια του ο χώρος της υγείας ήταν και εξακολουθεί να είναι μία από τις βασικές προτεραιότητες της κυβερνητικής πολιτικής. Ο Πρωθυπουργός υπογράμμισε ότι η μεταρρύθμιση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας αποτελεί στρατηγικού χαρακτήρα επιλογή που θα αλλάξει ριζικά το χάρτη της δημόσιας υγείας. Το επόμενο διάστημα θα γίνουν πιο γρήγορα βήματα ώστε να φτάσουμε σε ένα δημόσιο σύστημα υγείας που θα αντιστοιχεί σε μια κανονική ευρωπαϊκή χώρα, κατέληξε ο Πρωθυπουργός. Δεν ήρθα σήμερα εδώ για να παρουσιάσω μια εικόνα ωρεοποιημένη. Διότι γνωρίζω και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι οι συνθήκες είναι εξαιρετικά δύσκολες και ότι η εικόνα στα δημόσια νοσοκομεία σήμερα δεν είναι αυτή που θα θέλαμε να είναι ακόμα, παρά το γεγονός ότι έχουν γίνει πολύ σημαντικά βήματα. Και βεβαίως δεν είναι εφικτό να μεταμορφωθεί πλήρως αυτή η εικόνα που την παραλάβαμε στο όριο της κατάρρευσης. Πρέπει λοιπόν να γίνουν πολλά βήματα ακόμη. Γνωρίζω όμως ταυτόχρονα ότι τόσο η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, όσο και κυρίως θα έλεγα το ιατρικό, νοσηλευτικό και παραϊατρικό και λοιπό προσωπικό των νοσοκομείων, δίνουν αυτά τα δύο χρόνια μια τεράστια μάχη, ένα τιτάνιο αγώνα για να ξαναστήσουν τα δημόσια νοσοκομεία στα πόδια τους. Και τη μάχη αυτή θα τη στηρίξουμε όσο μπορούμε και πιστεύω ότι στο τέλος θα την κερδίσουμε, θα τα καταφέρουμε. Αλλά εγώ θέλω σήμερα εδώ να στείλω ένα μήνυμα. Αδίκως κουράζονται. Πρώτα απ' όλα τους έχει καταλάβει ο κόσμος. Δεύτερον, δεν μπορεί να γυρίσει πίσω και να θέλαμε αυτή η διαδικασία. Όλα θα έρθουν στο φως. Και όλες οι ευθύνες, όσο ψηλά και αν βρίσκονται, θα καταλογιστούν. Γιατί για εμάς αυτό είναι πρωτίστως ένα ηθικό ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα τεράστιας ηθικής σημασίας απέναντι σε μια κοινωνία
που έχει σηκώσει στις πλάτες τις τεράστιες θυσίες, όλο το βάρος της κρίσης, και πρέπει, ζητά, και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι, να δημιουργήσουμε συνθήκες δικαίωσης και κάθαρσης. Και στο χώρο της υγείας θα παραμείνουμε. Στην προκήρυξη δύο θέσεων γιατρών για το Κέντρο Υγείας της Αμοθράκης προχώρησε το Υπουργείο Υγείας. Εχθές ο βουλευτής Εύρου του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Γιώργος Καΐσας, τον οποίο και φιλοξενήσαμε τηλεφωνικά, μας ανέφερε αυτή την τελευταία εξέλιξη. Προκηρύχθηκαν λοιπόν δύο θέσεις επιμελητού Α στο Κέντρο Υγείας της Αμοθράκης και έτσι με αυτόν τον τρόπο ικανοποιείται στο ακέραιο η απέτηση της τοπικής κοινωνίας του νησιού, αλλά και η σχετική πρόταση των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ του νομού Εύρου που είχαν καταθέσει πριν από λίγο χρονικό διάστημα προς τον αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Ξανθό. Και μπορεί κάποιοι να μην πιστεύουν στα θαύματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν γίνονται κιόλας, γιατί μόνο κάπως έτσι μπορούν να ερμηνεύσουν την εξέλιξη οι κάτοικοι της Αμοθράκης. Στην προκήρυξη θέσεων επιμελητών Α προχώρησε ο Υπουργός Υγείας, δίνοντας σοβαρά κίνητρα εκδήλωση ενδιαφέροντος από γιατρούς να στελεχώσουν το Κέντρο Υγείας της Αμοθράκης και έπειτα από κάποιο χρονικό διάστημα που θα υπηρετήσουν στο Κέντρο Υγείας του νησιού να έχουν την επαγγελματική πορεία που επιθυμούν στα νοσηλευτικά ιδρύματα της χώρας. Ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στον Εύρο, Γιώργος Καΐσας, μετέφερε την είδηση στο δελτίο ειδήσεων της Α τηλεόρασης, μια απόφαση που μετρά λίγες ώρες και το αποτέλεσμα αυτής θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Το Υπουργείο Υγείας ανταποκρίθηκε στο αίτημα των φορέων και της τοπικής κοινωνίας για την κάλυψη των κενών θέσεων με την παροχή ουσιαστικών κινήτρων. Που αφορά όμως γιατρούς για τη Σαμοθράκη. Στη Σαμοθράκη, για πείτε μας τελικά τι θα γίνει. Όχι, θα γίνει, τι έγινε. Θα υπάρξει μια συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, κύριε Βουλευτά. Όχι, αυτό είναι πιο προηγούμενο. Τελευταία είδηση είναι πριν από δύο ώρες, τρεις δεν είναι. Ο Υπουργός έχει υπογράψει την προκήρυξη δύο θέσεων γιατρών επιμελητών Α μάλιστα για τη Σαμοθράκη. Γιατρό με θητεία, κανονική δηλαδή. Καλύπτονται έτσι οι ανάγκες του νησιού όσον αφορά τον αριθμό των γιατρών. Δύο γιατροί, μας είπατε, επιμελητές Α. Δύο θέσεις επιμελητών Α. Ζητούσαμε για κίνητρα να βάλουν για τους γιατρούς, γιατί οι επιμελητές Β παίρνουν μικρότερο μισθό, και σαν κίνητρο για τη Σαμοθράκη προκηρύχθηκαν με ένα βαθμό μεγαλύτερο, για να μπορέσουμε να έχουμε γιατρούς, να έχουμε κίνητρο δηλαδή για να έρθουν οι γιατροί στη Σαμοθράκη. Μάλιστα, να και ακόμα... Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, γιατί πριν από ένα-ενάμιση μήνα είχαμε συνάντηση για αυτό το θέμα με τον Υπουργό και φάνηκε πολύ συνεπής, γιατί είπε ότι μέσα στον Ιούνιο θα το λύσουν. Λοιπόν, και μας έδωσε δύο θέσεις επιμελητών Α για τη Σαμοθράκη. Είναι μια πολύ ευχάριστη θετική είδηση αυτή, κύριε Βουλευτά. Ξέρετε πολύ καλά τι συμβαίνει στο Κέντρο Υγείας Σαμοθράκης και πόσο πραγματικά οι κάτοικοι έχουν ανάγκη από την ενίσχυση του συγκεκριμένου κέντρου. Λοιπόν, εγώ θα μείνω με αυτή την ευχάριστη είδηση. Γι' αυτό και εγώ δεν κρατιόμουν και ήθελα να σας το πω. Και καλά κάνατε, κύριε Βουλευτά. Σας ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν, αυτά μας είπε χθες ο βουλευτής του Εύρου του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Γιώργος Καΐσας, για αυτή την πολύ θετική εξέλιξη στο Κέντρο Υγείας της Σαμοθράκης. Μένει τώρα φυσικά να δούμε ποιο θα είναι και το ενδιαφέρον που θα εκδηλωθεί από την άλλη πλευρά, την πλευρά δηλαδή των γιατρών. Τώρα, πάμε στο Δήμο Παγκαίου. Στον απολογισμό των πεπραγμένων για το 2016 προχώρησε ο Δήμαρχος Παγκαίου, ο κύριος Φίλιππος Αναστασιάδης, περιγράφοντας προβλήματα, δυσκολίες και εμπόδια, αλλά και λύσεις, προοπτικές και ευκαιρίες, δίνοντας παράλληλα το στίγμα του για το πώς θα βαδίσει το επόμενο διάστημα με γνώμονα, όπως είπε, τη διαφάνεια και την επικοινωνία με το Δημότη. Σε μια αναλυτική και με πολλά στοιχεία παρουσίαση προχώρησε ο Δήμαρχος Παγκαίου Φίλιππος Αναστασιάδης, προκειμένου να ενημερώσει τους δημότες του για όλα όσα έγιναν την προηγούμενη χρονιά, τα προβλήματα που αντιμετώπισε και κυρίως πού και πώς στοχεύει να κινηθεί από εδώ και έπειτα. Ο κύριος Αναστασιάδης εστίασε στη διαφάνεια και στην επικοινωνία με τους δημότες με απτά, ορατά και μετρήσιμα αποτελέσματα. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμη μπροστά μας, είπε ο Δήμαρχος, αλλά με γνώση, εμπειρία και κυρίως αγάπη για τον τόπο μας, προχωράμε μπροστά με νοικοκύρευμα στα οικονομικά του Δήμου. 2,5 χρόνια μετά, πρόσθεσε ο κύριος Αναστασιάδης, έχουμε ένα Δήμο με υποδειγματική καθημερινή λειτουργία που σέβεται και υπηρετεί τον πολίτη. Και παρά τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες, βρίσκονται σε εξέλιξη μεγάλα έργα, διεκδικώντας τοπική ανάπτυξη σε όρους πραγματικής οικονομίας και κρατώντας το Δήμο όρθιο. Το 2014-31 ουρού του 2014 είχαμε ένα χρηματικό υπόλοιπο το οποίο μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για αποπληρωμή οφειλών τιμολογημένων, που ανέβαινε στο ποσό των 34.000 ευρώ.
ενώ οι τιμολογημένες μόνο φυλές ανέρχονταν σε ποσό 1.900.000 ευρώ. Δηλαδή, είχαμε ένα αρνητικό υπόλοιπο 1.866.000 ευρώ. Στις 31 Δεκάτου του 2016, και σήμερα βέβαια είναι ακόμη καλύτερη η κατάσταση, το χρηματικό υπόλοιπο που είχαμε ήταν 2.861.624 ευρώ, αφαιρώντας τα 1.514.000 ευρώ, τα οποία ήταν οι τιμολογημένες οφειλές μας, βλέπουμε ότι έχουμε ένα θετικό πρόσημο στις 31 Δεκάτου του 2014, 1.347.000 ευρώ. Δηλαδή το αρνητικό πρόσχημο, τα 1.866.000 ευρώ που οφείλανε 31 Δεκάτου του 2014, πήραν ένα θετικό πρόσημο στις 31 Δεκάτου του 2016 και έτσι 31 Δεκάτου του 2016 είχαμε 1.347.000 πληρώνοντας όλες τις οφειλές που είχε ο Δήμος Παγκαίου. Και αν το αθροίσουμε συμπλήν όλο αυτό, βλέπουμε ότι έχουμε μια καθαρή θέση σε όλη αυτή την διαχειριστική περίοδο 3.213.000 ευρώ από το αρνητικό στο θετικό πρόσημο που έχουμε κάνει με χρηστή διοίκηση. Ανάλογη κατάσταση βέβαια διαμορφώθηκε και στο νομικό πρόσωπο, στην κτηνοφελή επιχείρηση και στην ανώνυμη μονομετοχική εταιρεία. Οι απλήρωτοι λογαριασμοί, οι ΔΕΗ, οι ΟΤΕ, στα σχολεία, στους παιδικούς σταθμούς, στα ΚΑΠΗ ξεπερνούσαν τις 100.000 ευρώ. Τα ποσά αυτά έχουν ρυθμιστεί και αποπληρώνονται από την δική μας διοίκηση. Από τα στοιχεία που αναφέρονται για τα έτη 2014, 2015 και 2016, διαπιστώνεται το νοικοκύρευμα των οικονομικών και η διαμόρφωση ενός θετικού ισοζυγίου, πραγματικό ταμιακό διαθέσιμο, οφειλές προσθήτους. Συμπερασματικά να πούμε ότι από την τραγική οικονομική κατάσταση, πολύ χειρότερη από ό,τι φανταζόμασταν, που παραλάβαμε στις 31 Οκτώβριου του 2014, καταφέραμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, περιορίζοντας τις φατάλες και εντατικοποιώντας την ίσπραξη των εσόδων και των εξυπρόθεσμων απαιτήσεών μας, να εξυγειάνουμε και να βελτιώσουμε θεαματικά την οικονομική θέση του Δήμου μας. Και όλα αυτά καταργώντας και κάποια άδικα τέλη, όπως το τέλος των 20 ευρώ για τα νεκροταφεία, που επιβάλλονταν σε όλους τους δημότες, και μειώνοντας άλλα, όπως τα τέλη χρήσης κοινοχρήστων χώρων, για τους επαγγελματίες. Λοιπόν, αυτά έγιναν στον Δήμο του Παγκαίου. Τώρα να έρθουμε στον νομό Εύρου. Και εδώ ταιριάζει αυτό που λέει ο λαός, ο Θεός να βάλει το χεράκι του, να μας λυπηθεί και όλα να πάνε καλά. Και κάπως έτσι μάλλον πρέπει να σκεφτόμαστε, με τις ελπίδες μας να τις έχουμε να αποθέσει στον ύψιστο. Διότι κανείς δεν θέλει να σκεφτεί τι μπορεί να γίνει στην περίπτωση που σε κάποιο σημείο του νομού Εύρου και μάλιστα δυσπρόσιτο πιάσει φωτιά. Τότε πραγματικά μόνο από θαύμα θα σωθούμε. Χωρίς λοιπόν το πυροσβεστικό ελικόπτερο που υπήρχε κάθε καλοκαίρι αυτή την εποχή στο αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης, είναι ο νομός και από ό,τι φαίνεται, θα μας τα πει τώρα ο αντιπεριφερειάρχης Εύρου κ. Δημήτρης Πέτροβιτς, θα παραμείνει ο νομός ακάλυπτος μέχρι και τέλος Ιουλίου. Μετά είδομεν. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Μπαστέκη. Λοιπόν, κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Το πυροσβεστικό αεροπλάνο, ελικόπτερο θα αργήσει να έρθει. Το ελικόπτερο το οποίο είχαμε πέρσι στις 19 Ιουνίου στο αεροδρόμιο Δημόκρατο της Αλεξανδρούπολης δυστυχώς δεν έχει έρθει μέχρι σήμερα. Οι πληροφορίες που έχουμε κατά τη διάρκεια της σύγκλησης του συντονιστικού οργάνου πολιτικής προστασίας από την πυροσβεστική είναι ότι ο διαγωνισμός φέτος καθυστέρησε και ότι υπάρχει σε εξέλιξη μια διαγωνιστική διαδικασία στο Λουξεμβούργο η οποία θα ολοκληρωθεί στα μέσα Ιουλίου, γύρω στις 15 Ιουλίου. Και ως εκ τούτου, εφόσον όλα πάνε καλά, το ελικόπτερο μας είπαν θα έρθει μέχρι τα τέλη Ιουλίου. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι μια σοβαρή, ένα σοβαρό μείον αυτή την ώρα στον όλο σχεδιασμό αντιμετώπισης των δασικών πυρκαγιών σε περίπτωση που αυτές βέβαια και τα πέρα θα προκύψουν. Παρ' όλα αυτά, όλο αυτό το διάστημα θα έχουμε την υποστήριξη μόνο δύο πεζετέλ αεροσκαφών που βρίσκονται στο αεροδρόμιο της Χρυσούπολης και δύο Καναντέρ που βρίσκονται στη Θεσσαλονίκη. Βέβαια αυτά, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι για την Βόρεια Ελλάδα. Το ελικόπτερο κάνει πιο στοχευμένες ρήψεις και είναι πάρα πολύ χρήσιμο σε πολύ δύσβατες περιοχές, στα σημεία δηλαδή που το πεζοπόρο τμήμα της πυροσβεστικής δεν μπορεί να προσεγγίσει εύκολα.
και τα γνωρίζετε αυτά, γιατί έχετε ζήσει στιγμές δύσκολες την ώρα και όλοι δηλαδή, ξέρουμε που προσθέτεται την αντιμάχη. Πόσο σημαντική είναι η παρουσία, επιτρέψτε μου να το πω μέσα εισαγωγικά, του πυροσβεστικού ελικοπτέρου στην περιοχή του Έβρου, διότι πολύ σωστά είπατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κανείς δεν θέλει να σκεφτεί τι μπορεί να γίνει εάν πραγματικά εκδηλωθεί μια φωτιά σε ένα πολύ δύσκολο σημείο, σε ένα δυσπρόσιτο μέρος που δεν μπορεί εύκολα να φτάσουν οι πυροσβεστικές δυνάμεις, οι πεζοπόρες εννοώ. Πείτε μου λίγο, σας παρακαλώ πολύ, από ό,τι κατάλαβα, ο διαγωνισμός είναι διεθνής, γι' αυτό καθυστέρησε. Ακριβώς από ό,τι μας είπαν, ο διαγωνισμός απέβει άγωνος και αναγκάστηκαν στη συνέχεια, απευθύνθηκαν στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και μέσω ενός μηχανισμού του ΝΑΤΟ, υπάρχει μια μη κερδοσκοπική εταιρεία του ΝΑΤΟ στο Λουξεμβούργο, η οποία κάνει αυτή τη διαδικασία. Βλέπετε, έχουμε στην περίπτωση αυτή μια καθυστέρηση και θεωρώ ότι το όλο ζήτημα πρέπει να μας προβληματίσει στο βαθμό που έγινε αυτός ο διαγωνισμός. Δηλαδή, ότι καθυστέρησε ενδεχομένως να γίνει ο διαγωνισμός. Έπρεπε πιο νωρίς να ξεκινήσει η όλη διαδικασία, ούτως ώστε να προβλεφθεί και το ενδεχόμενο που ο διαγωνισμός θα καταστεί άγωνος και χρειαζόταν αυτή όλη η διαδικασία να γίνει τουλάχιστον 1,5 μήνα πριν. Δηλαδή, πριν 1,5 μήνα να προσφύγουμε σε αυτό το μη κερδοσκοπικό οργανισμό, προκειμένου να κάνει την διαδικασία της απόκτησης ελικοπτέρων. Θεωρώ λοιπόν ότι υπάρχει ένα σοβαρό έλλειμμα. Ελπίζω να μην έχουμε κάποια πυρκαγιά. Το ευχόμαστε όλοι να μην υπάρχει λοιπόν πυρκαγιά στην περιοχή μας. Παρ' όλα αυτά, με την ευκαιρία που μου δίνεται, κυρία Μπασκάκη, πρέπει να πω ότι και να συγχαρώ τους πολίτες που πέρσι λειτουργήσαν ως ενεργοί πολίτες και ειδοποιούσαν για καπνό. Κάθε ύποπτο καπνό που έβλεπαν σε δραστική έκταση και ειδοποιούσαν άμεσα την πυροσβεστική υπηρεσία, το 199 ή το 100, την άμεση δράση και στη συνέχεια την πολιτική προστασία. Θέλω λοιπόν με την ευκαιρία αυτή να απευθύνω ένα νέο κάλεσμα και φέτος να λειτουργήσουμε έτσι όλοι μαζί, υποψιασμένα και ως ενεργοί πολίτες, αν αντιληφθούμε κάτι, τον παραμικρό καπνό στο δάσος σε μια δραστική έκταση, να μην διστάσουμε. Έτσι. Να ειδοποιήσουμε άμεσα την πυροσβεστική υπηρεσία. Φυσικά να είμαστε και εμείς οι ίδιοι προσεκτικοί, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Έτσι, πέρα από το να έχουμε τις αντένες μας, τις κεραίες μας, όσο γίνεται πιο ανοιχτές, ουσιαστικά πρέπει όμως και εμείς οι ίδιοι να είμαστε προσεκτικοί. Ακριβώς. Για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την όλη αυτή η κατάσταση. Τώρα, πείτε μου και κάτι τελευταίο και με αυτό να ολοκληρώσουμε. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό? Δηλαδή, εγώ δεν θυμάμαι στα προηγούμενα χρόνια τόσο μεγάλη καθυστέρηση. Τόσο μεγάλη καθυστέρηση είχαμε ακόμη μια φορά, ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 2000, αλλά εκείνη η περίπτωση είχε γενικότερα προβλήματα. Αλλά η σημερινή διαδικασία, ναι, τα τελευταία χρόνια είναι η πρώτη φορά που αργούμε τόσο πολύ. Σας είπα, πέρσι το ελικόπτερο είχε έρθει στις 9 Ιουνίου στο αεροδρόμιο Δημόκρητος. Ελπίζω να φτάσει το ελικόπτερο, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, εγκαίρως, να μην τελειώσει το καλοκαίρι και μετά. Έτσι, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι έχει επενδύσει σε πολύ δύσκολες περιπτώσεις αυτό το ελικόπτερο. Το γνωρίζουμε όλοι. Και εγώ από την προηγούμενη επαγγελματική μου εμπειρία γνωρίζω ότι έχει επενδύσει σε πολύ δύσκολες και σε δύσβατες περιοχές. Και ήταν πάρα πολύ σημαντική η συνδρομή του στις φωτιές της Θάσου. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Θα το παρακολουθούμε το θέμα. Μπας και έρθει νωρίτερα το ελικόπτερο αυτό. Αλλά από ό,τι φαίνεται, προφανώς και όχι, γιατί οι διαδικασίες είναι τόσο συγκεκριμένες και γίνονται με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και προφανώς θα αργήσει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας απόγευμα. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Δημήτρη Πέτροβιτς για τα όσα συμβαίνουν με το πυροσβεστικό ελικόπτερο που θα καθυστερήσει να έρθει από ό,τι φαίνεται. Πάμε τώρα και πάλι στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, διότι πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό πως ο κύριος Παύλος Δαμιανίδης, ο οποίος και είχε αποχωρήσει από την παράταξη Κοινωνική Συμμαχία το 2014, αποφάσισε να επιστρέψει και μάλιστα την ανακοίνωσή του αυτή την έκανε εχθές κατά την συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στην Κομωτινή. Να θυμίσω φυσικά σε αυτό το σημείο πως με μια ολιγόλογη δήλωση προς τον πρώην πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, τον κύριο Κώστα Αντωνιάδη, πριν από 2,5 με 3 χρόνια περίπου, ο κύριος Παύλος Δαμιανίδης είχε θέσει τον εαυτό του εκτός Κοινωνικής Συμμαχίας προκειμένου να πορευθεί αυτόνομα. Αυτό βέβαια, από ό,τι αντιλαμβάνεστε, ανήκει πλέον στο παρελθόν, αφού ήδη ο κύριος Δαμιανίδης, όπως είπαμε, θεωρείται μέλος της παράταξης και πάλι που είχε δημιουργήσει με τον πρώην Περιφερειάρχη, τον κύριο Άρη Γιαννακίδη. Μαζί μας τηλεφωνικά βρίσκεται ο επικεφαλής
βουλής της παράταξης, ο κύριος Φώτης Καραλίδης, για να σχολιάσουμε μαζί του αυτό το ευχάριστο γεγονός για την παράταξή του, διότι, όπως είπαμε και πάλι, ο κύριος Δαμιανίδης ανήκει στο δυναμικό σας. Κύριε Καραλίδη, καλησπέρα σας. Σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, είναι μια εξέλιξη που φαντάζομαι ότι αυτή σας ικανοποιεί ιδιαίτερα, κύριε Καραλίδη, και εσάς αλλά και τα υπόλοιπα μέλη της παράταξης. Σίγουρα, σίγουρα σε αυτές τις δύσκολες πολιτικές συγκυρίες, μια παράταξη όταν αρχίζει να ξανασυσπυρώνεται, όταν έχουμε δεδομένο ότι σε περίπου 1 με 1,5 χρόνο θα έχουμε εκλογές στις περιφέρειες και στις αυτοδιοικητικές γενικότερα, στους αυτοδιοικητικούς θεσμούς, αντιλαμβάνεστε, η συσπήρωση είναι κάτι πολύ θετικό. Αλλά έχω να πω κάτι σχετικά με το μικρό ιστορικό που αναπτύξατε. Η κουβέντα για επιστροφή στην παράταξη με τον Παύλο τον Δαμιανίδη έχει ξεκινήσει αμέσως μετά το Πάσχα, το φετινό. Ακολουθήθηκαν κάποιες διαδικασίες που προβλέπει ο νόμος 3852 Καλλικράτης, δηλαδή συνήλθε η παράταξη, προβλέπεται τα 2/3 να αποδεχθούν μια τέτοια επανατοποθέτηση ενός Περιφερειακού Συμβούλου. Ομόφωνα η παράταξη αποδέχθηκε την επανατοποθέτηση του Παύλου του Δαμιανίδη στην παράταξη την οποία ουσιαστικά μαζί ξεκινήσαμε το 2010, γιατί η παράταξη από εκεί ξεκινάει η διαδρομή της στην περιφέρεια. Και προχθές στο Περιφερειακό Συμβούλιο αποστήλαμε στον πρόεδρο επιστολή. Όπως είπατε, ολιγόλογη ήταν η επιστολή της αποχώρησης, ολιγόλογη ήταν και η επιστολή μόνο που είχε κεράσματα κιόλας, κύριε Καραλίδη, γιατί χθες ο κύριος Δαμιανίδης γιόρταζε. Ακριβώς, ήταν και η ονομαστική του γιορτή, οπότε και η επίσημη ανακοίνωση συνέπεσε με αυτό. Αυτό βέβαια είναι τυχαίο το γεγονός, εντάξει. Οπότε ο κύριος Δαμιανίδης για την ονομαστική του γιορτή κέρασε το Περιφερειακό Συμβούλιο, συνάμα τον το κέρασε και για την επανατοποθέτησή του στην Κοινωνική Συμμαχία. Έτσι λοιπόν, εχθές με επιστολή μας επίσημη προς τον Πρόεδρο, εμείς σαν παράταξη, ανακοινώσαμε ότι ο Παύλος ο Δαμιανίδης πλέον αποτελεί πάλι μέλος της Κοινωνικής Συμμαχίας και από εδώ και πέρα μέχρι και τις εκλογές θα πορευτούμε μαζί. Μάλιστα. Βέβαια, να κάνω μια ιδιαίτερη επισήμανση. Όλο αυτό το διάστημα που δεν ήταν ο Παύλος ο Δαμιανίδης στην παράταξή μας, δεν είχαμε κάποιες αντικρουόμενες σχέσεις, διότι ο Παύλος ο Δαμιανίδης στήριξε. Ήταν άλλοι οι λόγοι της τότε αποχώρησής του, κύριε Καραλίδη, που δεν είναι τώρα στιγμή να τις κουβεντιάσουμε, ακριβώς, να κουβεντιάσουμε όλους αυτούς τους λόγους, δηλαδή, έτσι. Δεν ήταν ουσιαστικά ποτέ μακριά από την παράταξη. Απλώς σεβαστήκαμε τότε την επιθυμία του να ανεξαρτητοποιηθεί και σήμερα με μεγάλη χαρά ξανατοποθετείται μέλος της παράταξης Κοινωνικής Συμμαχίας. Άλλωστε, η αλήθεια είναι, ενδεχομένως για τους νεότερους που δεν γνωρίζουν, δεν ξέρουν, πως ο κύριος Δαμιανίδης είναι ένας αυτοδιοικητικός με πολλά χρόνια εμπειρίας στην πλάτη του, κύριε Καραλίδη. Βεβαίως. Έτσι. Βεβαίως. Έχει παρουσία στο Δήμο, έχει παρουσία στην περιφέρεια. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι έχει μια πολυπίκυλη εμπειρία. Και επειδή, όπως είπατε και εσείς, ειδικά αυτή τη χρονική περίοδο κανείς δεν περισσεύει, νομίζω πως η επιστροφή του κύριου Δαμιανίδη αυτό σηματοδοτεί. Αυτό σηματοδοτεί πρώτον ότι η παράταξη της Κοινωνικής Συμμαχίας επανασυσπυρώνεται, βάζει στόχους για τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές. Απέναντίας, στο ίδιο χρονικό διάστημα βλέπουμε παρατάξεις άλλες δυστυχώς να φιλορροούν για αυτούς. Μάλιστα, αντιλαμβάνομαι πού απευθύνεστε, αλλά θα το προσπεράσω το σχόλιο χωρίς να επιμείνω για να επεκταθούμε περισσότερο. Ένα τελευταίο μόνο, κύριε Καραλίδη. Αυτό σημαίνει πως το κάλεσμα όμως προς την παράταξή σας απευθύνεται σε όλους γενικότερα, όποιος θέλει να συστρατευτεί μαζί με εσάς, έτσι δεν είναι? Εννοείται, εννοείται. Η παράταξή μας ήταν και είναι ανεξάρτητη έξω από κομματικούς μανδύες. Και πάντα συμμετέχει με την ευρύτερη δημοκρατική διάθεση που έχει. Όλα τα μέλη της, έξω από το τι πρεσβεύουν στην κεντρική πολιτική σκηνή, οι τοποθετούμενοι υπέρ της Κοινωνικής Συμμαχίας έχουν απόψεις οι οποίες είναι ευπρόσδεκτες, αρκεί να αποδέχονται την πρόταση της ανεξάρτητης φωνής μέσα στον αυτοδιοικητικό χώρο, χωρίς να υπάρχει οικειδεμόνευση απόλυτα του κομματικού της κομματικής ταυτότητας του καθενός.
Μάλιστα. Λοιπόν, και θα μείνουμε σε αυτά, κύριε Καραλίδη. Η πορεία με τον κύριο Δαμιανίδη είναι κοινή πια, από εδώ και έπειτα. Σας ευχαριστώ θερμά για τα όσα μας είπατε. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καραλίδη. Λοιπόν, αυτά με την επιστροφή του κύριου Παύλου Δαμιανίδη στην παράταξη Κοινωνική Συμμαχία. Τώρα, πάμε να δούμε ένα άλλο θέμα, το οποίο έχει να κάνει με τις ένοπλες δυνάμεις. Η εκπομπή επωνύμως της κρατικής τηλεόρασης, που ήταν αφιερωμένη στις ένοπλες δυνάμεις και συγκεκριμένα στο έργο και την προσφορά του 4ου Σώματος Στρατού, απέσπασε πολύ θετικές κριτικές, κυρίως για την εμφάνιση του διοικητή του σώματος, του κυρίου Γεώργιου Καμπά, ο οποίος με τον λόγο του, απλά και κατανοητά, θέλησε να στείλει το μήνυμα προς τον στρατό, γίνεται πολύ καλή δουλειά και πως οι πολίτες θα πρέπει να αισθάνονται ιδιαίτερα ασφαλείς και να εμπιστεύονται τις ένοπλες δυνάμεις, ενώ μίλησε και για το κοινωνικό έργο του στρατού που είναι καθημερινό και έχει αγκαλιαστεί από τους πολίτες της Θράκης. Φωτιά έχει πάρει το τηλεφωνικό κέντρο της ΕΡΤ από τηλεθεατές του κρατικού καναλιού σχετικά με την εκπομπή επωνύμως και το διπορικό της στο 4ο Σώμα Στρατού, σύμφωνα με το kranosgr.blogspot.gr, και όπως είναι σε θέση να γνωρίζει, το πρώτο μέρος της εκπομπής αφιέρωμα στο 4ο Σώμα Στρατού που προβλήθηκε την περασμένη Κυριακή χτύπησε υψηλά νούμερα τηλεθέασης, ενώ παράλληλα προκάλεσε θετικούς σχολιασμούς από τηλεθεατές που κατέκλυσαν το τηλεφωνικό κέντρο του καναλιού ζητώντας την επανάληψη προβολής της εκπομπής. Ήδη υπάρχει σκέψη στο κανάλι να προβληθεί ξανά το πρώτο μέρος του διπορικού. Η μεγάλη αγάπη και η εκτίμηση του κόσμου προς τις ένοπλες δυνάμεις που αποτυπώνεται και σε δημοσκοπήσεις, όταν τίθεται ερώτημα για τις ένοπλες δυνάμεις, ήταν ένας από τους λόγους που η εκπομπή καθήλωσε τους τηλεθεατές. Ένας άλλος λόγος έχει να κάνει με το στρατηγό, το διοικητή του 4ου Σώματος Στρατού, Γεώργιο Καμπά, ο οποίος εκτός από ομορφή στο χώρο του στρατεύματος είναι ιδιαίτερα αγαπητός και στην τοπική κοινωνία της Θράκης. Το 4ο Σώμα Στρατού είναι, θα έλεγα, πιθανώς ο ισχυρότερος σχηματισμός, χερσαίος σχηματισμός που υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, και αποτελεί την αιχμή του δόρατος για θέματα, για το χερσαίο ελιγμό της χώρας μας. Βρισκόμαστε 24 ώρες το 24ωρο στον Εύρο, αντικρίζουμε τον εχθρό διότι είναι δίπλα μας από την άλλη πλευρά του ποταμού, και κάθε στιγμή έχουμε την ετοιμότητα να αντιδράσουμε για την ασφάλεια της χώρας και για το κοινωνικό σύνολο. Στρατηγέ, εδώ είμαστε στην αίθουσα ενημέρωσης του 4ου Σώματος Στρατού. Ακριβώς. Καταρχάς σας ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε έστω και για λίγα λεπτά. Είναι τα άδυτα των αδύτων, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. Θα μας δείξετε στο χάρτη, να μας περιγράψετε ποια είναι η περιοχή ευθύνης του σώματος. Η περιοχή ευθύνης του σώματος αποτελείται ουσιαστικά από τη Θράκη, με τρεις νομούς, τη Ξάνθης, Ροδόπης και του Εύρου. Έχουμε σύνορα 308 χιλιόμετρα με τη Βουλγαρία και 220 χιλιόμετρα με την Τουρκία. Και από κάτω βέβαια στο Θρακικό Πέλαγος. Έχουμε 4 Μητροπόλεις, 3 Αντιπεριφέρειες και γύρω στα 180 χωριά τα οποία τα καλύπτουμε. Η προσπάθειά μας είναι στην κοινωνική προσφορά να μπορέσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους να τους δείξουμε ότι η πολιτεία είναι εδώ, ότι είμαστε δίπλα τους και προσπαθούμε να τους στηρίξουμε τις δράσεις τους και να τους κάνουμε να νιώσουν σιγουριά και ασφάλεια για να κάνουν τα ειρηνικά τους έργα. Πέρα από το αξιόμαχο, θα συνεχίσω εγώ να το λέω και θα το λέω με κάθε ευκαιρία, του ελληνικού στρατού και του 4ου Σώματος είναι και εκατοντάδες κοινωνικές δράσεις του σώματος σε μια εξαιρετικά νευραλγική περιοχή και την Ελλάδα. Καθημερινώς και Ταλαμάκα προσπαθούμε να δώσουμε ό,τι είναι δυνατόν σε αυτούς τους ανθρώπους για να τους στηρίξουμε. Τα σενάρια πολλά, αλλά κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει και κυρίως πότε θα γίνουν οι εκλογές των επιμελητηρίων της χώρας. Πρόθεση τώρα της κυβέρνησης και του αρμόδιου Υπουργείου είναι να προχωρήσουν σε αλλαγές ριζικές προς τον επιμελητηριακό θεσμό, χωρίς όμως, όπως λένε, να ευνηδιαστεί κανείς. Από αναβολή σε αναβολή πηγαίνουν οι εκλογές των επιμελητηρίων της χώρας, στο τοπίο παραμένει θολό και κανείς δεν ξέρει εάν τελικά οι εκλογές θα διεξαχθούν τον ερχόμενο Νοέμβριο, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες. Πάντως, η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Οικονομίας είχε δεσμευθεί πως δεν σκοπεύει να προβεί σε κανέναν ευνηδιασμό, πως θα δώσει σε δημόσια διαβούλευση τις προτάσεις για την αναμόρφωση και την αναβάθμιση του επιμελητηριακού θεσμού και πως στις επιμελητηριακές εκλογές ο αριθμός των επιμελητηρίων στην επικράτεια θα παραμείνει στα 59, ενώ οι όποιες αλλαγές θα συμφωνηθούν θα ισχύσουν από το 2021. Είμαστε σε αναμονή νέου νόμου που θα αφορά τα επιμελητήρια και τη λειτουργία τους και όλα τα υπόλοιπα. Είχαν ακουστεί παλιά για περιφερειακά,
πιστεύω ότι δεν θα ψηφιστεί προς το παρόν. Είδομεν, περιμένουμε. Από την ημέρα της ψήφισης του νομοσχεδίου πρέπει να περάσουν 6 μήνες για τις εκλογές. Ναι, και εμείς το ακούσαμε, αλλά δεν είναι 6 μήνες όμως, είναι ούτε καν 4. Και υπάρχει ένα πρόβλημα με την νομοθεσία. Λοιπόν, τον Ευρωβουλευτή της Λαϊκής Ενότητας, τον κύριο Νίκο Χουντή, συνάντησε στο Ευρωκοινοβούλιο το kavala.portal.gr και ο Τάσος Μαρκουλίδης σε μια συζήτηση στην οποία τέθηκαν θέματα της επικαιρότητας, όπως το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Ο κύριος Χουντής όμως τοποθετήθηκε και για άλλα δύο σημαντικά ζητήματα, όπως την παραχώρηση των περιφερειακών αεροδρομίων στη Φράπορτ, για την οποία ο κύριος Χουντής ανέφερε ότι έστω και στο παραπέντε υπάρχουν περιθώρια για την ακύρωση της σχετικής σύμβασης, αλλά και για τη διαχείριση των απορριμμάτων, με τον ίδιο να στυλιτεύει τις καθυστερήσεις που έχουν παρατηρηθεί από μέρους τόσο της πολιτείας όσο και των τοπικών φορέων. Θεωρώ ότι δεν είναι αργά. Υπάρχουν ακόμα περιθώρια. Υπάρχουν περιθώρια, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι χαρακτηριστική περίπτωση αυτή η περίπτωση της ανάθεσης της διαχείρισης, ιδιωτικοποίηση εν πάση περιπτώσει της διαχείρισης 14 αεροδρομίων στο Φράπορτ. Είναι σκανδαλώδης, είναι απαράδεκτη. Την αποδοκίμαζε η προηγούμενη κυβέρνηση ως πλήγμα στο τουριστικό προϊόν σε κάθε περίπτωση της Ελλάδας. Αυτό που θέλω να πω το παραπάνω είναι πως έτσι κι αλλιώς η σύμβαση αυτή είναι σκανδαλώδης και εσωτερικά και στον τομέα των εγγυήσεων και στον τομέα των αποζημιώσεων και στο θέμα του τιμήματος και στο θέμα της διαχείρισης και των δικαιωμάτων των εργαζόμενων. Αυτό που θέλω ως τελευταίο να υπογραμμίζω και το οποίο είναι ανοιχτό, έχω κάνει σχετική ερώτηση, είναι ότι χρησιμοποιήθηκε, πιθανό να το ξέρετε, ως έσχατη εγγύηση το προεδρικό διάταγμα, βασιλικό διάταγμα του 1953, που υπάρχει βεβαίως στο ελληνικό σύνταγμα, ότι σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο απρόκτο γεγονός, δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει κατάσχεση από το ελληνικό δημόσιο ή κατάσχεση ή θα χρειαστεί να κάνει μεγαλύτερες αποζημιώσεις. Εν πάση περιπτώσει, μια εγγύηση ότι επένδυση εντός εισαγωγικών δεν υπάρχει περίπτωση να χαθεί. Διαχείριση απορριμμάτων. Διαβάζω σε πρόσφατη ομιλία σας στην περιοδία Μεγαλόπολη και Τρίπολη, μια και από εκεί είστε, από την Αρκαδία. Διαβάζω ότι υπάρχουν σκοπιμότητες και διαπλοκή στη διαχείριση των απορριμμάτων. Σε εμάς την περιοχή μας γίνεται μια προσπάθεια να φτιαχτεί καινούργια μονάδα επεξεργασίας απορριμμάτων. Υπάρχουν όμως ακόμη πολλά προβλήματα με τις χρηματοδοτήσεις. Υπάρχουν γενικώς πάρα πολλά προβλήματα, πάρα πολλές καθυστερήσεις. Και είναι ένα θέμα το οποίο πονάει πολύ, όχι μόνο την τοπική, αλλά και γενικότερα την ελληνική κοινωνία. Θεωρείτε ότι τα επόμενα χρόνια, ότι έχουμε... προλαβαίνουμε να σώσουμε την κατάσταση, γιατί ήδη είμαστε πολύ πίσω ως χώρα στη διαχείριση των απορριμμάτων? Ναι, αυτό το θέμα έχει μια μακρά ιστορία. Πράγματι υπήρξε μια καθυστέρηση όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων στην Ελλάδα. Η καθυστέρηση που οφείλεται ότι ενώ είχαν ξεπεραστεί, ενώ ακόμα και οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που σε αυτά τα ζητήματα είχε να επιδείξει θετικές επιδόσεις τη διαχείριση απορριμμάτων και εν γέννη περιβάλλοντος, χρησιμοποιούσαμε συνεχώς τις κομματερές ως εύκολη λύση. Οι καταγγελίες, τα πρόστιμα που εισπράχθηκαν υποχρέωσαν τις ελληνικές κυβερνήσεις και τις δικές εκεί να αλλάξουν τακτική. Η αλλαγή όμως αυτής της τακτικής δεν έγινε σύμφωνα, αν θέλετε, με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιοι είναι οι κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Έχει διαμορφωθεί μια κλίμακα μορφών διαχείρισης των απορριμμάτων που έχει περίπου 7 μορφές. Η μορφή που έχει επιλεγεί τον χιτή, χιτά, είναι η τελευταία. Δηλαδή η μέθοδος της ταφής και της καύσης είναι η τελευταία παραδεκτή. Αυτό το διαπίστωσε και η Επιτροπή Αναφορών που είχε επισκεφτεί την Ελλάδα και με δική μου προτροπή, θα έλεγα και με δική μου πρωτοβουλία, όπου επισκεφτήκαμε τέτοιες περιοχές. Ποιο είναι τώρα το πρόβλημα, το σκανδαλώδες? Ότι προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, προκειμένου να αποφύγουμε τα πρόστιμα, οι ελληνικές κυβερνήσεις πάνε στην τελευταία μορφή αυτής της αλυσίδας. Δηλαδή να φτιάξουμε εργοστάσιο διαχείρισης απορριμμάτων για να πάρουμε και τα κοινοτικά κονδύλια. Τη διαχείριση όμως των απορριμμάτων, όπως έχει αποδειχθεί, και όχι μόνο στην Ελλάδα και παγκοσμίως, δεν έχουν τίποτα βρώμικες λόγω του περιεχομένου, δεν εννοώ τίποτα άλλο. Ναι. Μπορεί να εννοώ και κάτι τίποτα. Βρώμικες επιχειρήσεις, βρώμικες εταιρείες, τις έχουν και καθαρές εταιρείες, διότι είναι κερδοφόρα αυτή η επιχείρηση της διαχείρισης απορριμμάτων. Μαρκουλίδη είναι η τρίτη κερδοφόρα κατά στατιστικές παγκοσμίως, έτσι, μετά τα ναρκωτικά και τα πορνό, τα πορνογραφήματα. Ναι, βγάζουν λεφτά τα σκουπίδια, έχει λεφτά τα σκουπίδια. Thank you.
Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.